Οι μαθητές επικοινώνησαν μέσω του διαδικτύου με τον συγγραφέα του σχολικού τους βιβλίου, τον κύριο Βλάση Κουτσούκο, και διδάχτηκαν πώς μπορεί πλέον κάποιος μέσω του ίντερνετ να επιδιορθώνει από την Αθήνα τα μηχανικά προβλήματα ενός αυτοκινήτου στη Δράμα. Την παρουσίαση του διαδικτυακού μαθήματος οργάνωσε ο καθηγητής, τεχνολόγος οχημάτων του πρώτου ΕΠΑΛ Δράμας, Χρήστος Σαμαράς, ενώ για τον πρωτότυπο αυτό τρόπο διδασκαλίας μίλησε στην κάμερα του ΣΤΑΡ ο διευθυντής του σχολείου, ο κύριος Γιάννης Παπουτσής. Διαγνωστικό και δυνατότητα να μπορεί να ενεργοποιεί κάποια αυτοκίνητα και αυτό που έχει μέσα από το μενού, μέσα από τις δυνατότητες που συνήθως γράφονται σαν ενεργοποιήσεις, αλλά δεν έχει τη δυνατότητα το διαγνωστικό και δεν είναι όλα τα διαγνωστικά τα δυνατότητα, δεν μπορεί να κάνει ενεργοποιήσεις. Άρα λοιπόν είναι ένα κριτήριο στο οποίο θα πρέπει να το έχει και το διαγνωστικό να μπορεί να κάνει. Το σχολείο μας προσπαθεί να ενισχύει τους ανθρώπους και τις μεθόδους, τις νέες μεθόδους, τις καινοτόμες δράσεις των ανθρώπων του. Κυρίως στηρίζει και ενθαρρύνει το σύνολο της εκπαιδευτικής πράξης. Εμείς ως πρώτο ΕΠΑΛ της Δράμας, βέβαια με τους υπεύθυνους καθηγητές και κυρίως τον συνάδελφο τον κύριο Σαμαρά, τον Χρήστο, ο οποίος σε συνεργασία με τους άλλους του τομέα οχημάτων, του τομεάρχη και τους άλλους συναδέλφους του, καθώς και συναδέλφους ηλεκτρολόγους και ηλεκτρονικούς, στα πλαίσια της επιστήμης, του επιστημονικού πεδίου της εξαποστάσεως εκπαίδευσης, έκανε την εξής καινοτομική δράση, την διάγνωση μέσω της τηλεκπαίδευσης, σε σύγχρονη όμως κατεύθυνση. Δηλαδή στην τηλεκπαίδευση που υπάρχει ο σύγχρονος τρόπος και ο ασύγχρονος. Εμείς μιλάμε για το σύγχρονο, ώστε από την άλλη πλευρά, από την Αθήνα, ο συγγραφέας του βιβλίου της τεχνολογίας διαγνώσεων γύρω από το αυτοκίνητο να δώσει εκείνες και έδωσε εκείνες τις απαραίτητες διευκρινήσεις και απαντήσεις στους μαθητές και στους ίδιους τους συναδέλφους. Αυτό το γεγονός ως εκπαιδευτική πρακτική νομίζω ότι ενθαρρύνει την εκπαιδευτική διαδικασία και πράξη, ενθαρρύνει τους ίδιους τους καθηγητές και συμβάλλει στο να κατακτηθούν οι στόχοι του μαθήματος, οι οποίοι σαφώς κάθε φορά διευρύνονται, αναπλάθονται, γιατί όχι δημιουργούνται νέα πεδία. Λοιπόν, στα πλαίσια της εξαποστάσεως εκπαίδευσης και της τηλεκπαίδευσης με την διάγνωση, ο τομέας σε αυτή την εκπαιδευτική διαδικασία εμείς πρωταγωνιστούμε και θα πρωταγωνιστούμε στο μέλλον. Δίνω συγχαρητήρια καταρχήν στους συναδέλφους μου και κυρίως στον κύριο Χρήστο Σαμαρά, ο οποίος είναι ο υποκινητής της όλης προσπάθειας, βέβαια και στον φίλο μου τον συγγραφέα του βιβλίου, τον κύριο Κουτσούκο Βλάση, ο οποίος πάντα διατίθεται για να δώσει εκείνες τις απαντήσεις και να συμμετέχει σε αυτήν όλη την καινοτομία. Εμείς ενθαρρύνουμε αυτές τις δράσεις, είμαστε στην πρωτοπορία, θέλουμε να σταθούμε εδώ ως τεχνική εκπαίδευση, τέχνικο-επαγγελματική εκπαίδευση, πάντα θα είμαστε μπροστά από την εποχή μας.